Είδατε το επεισόδιο που έγινε μεταξύ του Νίκου Παπά και αστυνομικού για τα καμένα της Πεντέλης. Στα καμένα θα πάω τώρα, που πέρα από τα κλιμάκια των Ρωμά που πηγαίνουν να βοηθήσουν την κατάσταση, έχουμε και περιπτώσεις όπου πάνε και τα κλιμάκια να καταγράψουν τις ζημιές. Και από ό,τι βλέπω στο Facebook, σε ανάρτηση από την κοινότητα Βαρνάβα, ορισμένοι κάτοικοι που έχουν το μέσον παίρνουν τηλέφωνο να γίνει καταγραφή πιο γρήγορα και άλλοι εξοργίζονται. Πάμε να δούμε πώς αντέδρασε ο πολίτης που έρχεται το συνεργείο και του λέει θα περιμένεις γιατί πήρε τηλέφωνο ο δήμαρχος να πάμε εκεί. Εγώ είμαι μαλάκας, περιμένω εδώ στις 10:30. Δεν τα έχω με εσένα, με τον δήμαρχο τα έχω. Γι' αυτό που πήρε τηλέφωνο. Εμένα πήρε. Μιλήσαμε μαζί. Μου είπες να έρθω 10:20, θα είμαι εδώ. Τι ώρα είπες. 10 η ώρα μου είπες, θα είμαι στο Δήμο. 10:20, δεν πειράζει. Δεν έχει νόημα. Όχι, έχει νόημα όμως. Περιμένει η κυρία Μανώλη. Ενώ είχαν κανονίσει ραντεβού, έτσι να έρθει το κλιμάκιο να κάνει την καταγραφή, κάποιος πήρε τηλέφωνο και η σειρά πήγε πίσω. Πήγαν στο δικό του το σπίτι. Με ψυχολογικά, με έχει πάρει 10 τηλέφωνα, περιμένει να πάμε σπίτι της. Και εσείς πήγατε σε άλλο σπίτι. Με πήρες ένα τηλέφωνο, μου το πεις. Εγώ είμαι μαλάκα, σου περιμένω εδώ. Τι περιμένω. Για ποιον, όχι, έτσι δεν είναι, δεν αντέχω άλλο. Τι περιμένω εδώ εγώ. Όχι, δεν γίνονται. Δηλαδή, ρουσφέτια κάνουμε. Ποιο κύριο είπε να πάνε. Ποιο αντίδημαρχο. Ο δήμαρχο. Εγώ να βοηθήσω. Κρατάμε μια σειρά. Έχω πει στην κυρία 11 η ώρα θα έρθουμε. Δεν μπορείτε να σβήσετε αυτό. Όχι, δεν μπορείτε να το σβήσετε. Γιατί να μην καταγράφετε αλήθεια. Τώρα δεν πέφτουμε από τα σύννεφα. Δεν θα πω για την κυβέρνηση, αλλά ξέρετε τι γίνεται και, και στους Δήμους. Έτσι και ειδικά με τους αντιδημάρχους. Ψήφοι είναι και αυτοί. Παίρνουν τηλέφωνα, πήγαινε στο δικό μου, πήγαινε στο δικό μου, πήγαινε στο δικό μου, πήγαινε στο δικό μου. Έτσι γίνεται ένας χαμός. Δεν μπορείτε να μας γράφετε. Δεν φαίνεστε. Το πρόεδρο τραβάω. Το πρόεδρο τραβάω. Τραβάω το πρόεδρο. Δεν φαίνεται κανένα πρόσωπο. Όχι, δεν τους μείνω. Δεν τους μείνω. Όχι, δεν τους μείνω. Όχι, δεν τους μείνω. Όχι, θα το τραβάω γιατί θα κάνει δικαίωμα να δείξει την αλήθεια στον κόσμο. Φωνάζουν και οι υπόλοιποι, μην μας καταγράφετε. Ακούς. Αν πώς. Αυτό είναι το που γίνεται. Μισή ώρα. Στο Βαλτικάνικο πατέρα. Όχι, να μου πείτε! Να μου πείτε ότι πάμε σε άλλο σπίτι! Δεν είμαι μαλάκα να περιμένω! Το καταλαβαίνει! Δεν είμαι μαλάκα! Σα φαίνεται αστείο. Γιατί έχω νευριάσει! Περιμένω να έρθει το συνεργείο. Ήρθαν τόσοι άνθρωποι. Περιμένω. Και αν δεν έπαιρνα τηλέφωνο, δεν θα ήξερα ότι έχετε πάει αλλού. Πάρε με ένα τηλέφωνο, πε μου, ρε φίλε. Παρενέβη ο Δήμαρχο, θα πάμε σε ένα άλλο σπίτι. Να ξέρω τι θα πω στον άλλο. Δηλαδή, τι θα κάνω. Πάμε στην κυρία. Πήγα του στην κυρία Μανώλη. Κώστα, δεν μπορώ να πω. Πήγα του κυρία Μανώλη, εκεί πέρα είναι. Δεν έχει όνομα. Ποιος από το Δήμο. Να συνεχίσουμε, ναι. Ποιος επενέβη από το Δήμο, να ξέρουμε. Ανώνυμος από το Δήμο παρενέβη ώστε να γίνει παράκαμψη στην ουρά με τα ονόματα και να πάνε σε άλλα σπίτια πρώτα και μετά σε αυτά που ήταν γραμμένα στη λίστα. Εντάξει. Θα μου πεις. Εσύ, δεν φταίει μόνο ο Δήμος και οι αντιδημάρχοι. Φταίμε και εμείς, γιατί τώρα μεταξύ μας και εγώ να είχα το μέσον ή εσύ να έχεις το μέσον, έτσι, τηλέφωνο. Έλα, ναι, δήμαρχε, έλα εδώ πέρα να τελειώνουμε, δήμαρχε, έχουμε καταστραφεί. Έτσι. Φταίμε και εμείς ως λαός και η νοοτροπία που έχουμε. Αυτά και από τα καμένα της Πεντέλης, καταγραφές. Διαβάζω, θα πάει και μετά από 4-5 μέρες ο Μητσοτάκηνας. Φαντάζομαι κουστοδία, έτσι, συνοδεία 5 περιπολικά μπροστά, 5 περιπολικά πίσω. Θα έχουν φτιάξει τα πλάνα. Θα πάει σε συγκεκριμένα σημεία, θα κοιτάει σαν... Να δούμε, θα τον πλησιάσουν και κάποιοι ηθοποιοί. Κύριε Πρωθυπουργέ, τι πάθαμε εδώ, βοήθεια, να μας βοηθήσετε.
Άξετε, τα γνωρίζετε, έτσι τα φαντάζεστε. Εδώ θα είμαστε να το σχολιάσουμε και αυτό όταν συμβεί. Οτιδήποτε νεότερο έχουμε κατά τη διάρκεια της ημέρας, εδώ θα είμαστε να το σχολιάσουμε και αυτό πάντα πρώτοι.